πατάτε το πράσινο, μια εκπομπή για το περιβάλλον. Με την Κατερίνα Κορέ κάθε Τετάρτη στη 1 το μεσημέρι από το στούντιο Ρέθυμνο 980. Αγαπητοί ακροατές, καλή σας μέρα. Και έστω και καθυστερημένα σας εύχομαι σε όλους καλή χρονιά. Μιας και η σημερινή είναι η πρώτη μας εκπομπή για το 2016. Τίτλος της εκπομπής μας σήμερα: κλιματική αλλαγή, μια βολική εξαπάτηση. Καλεσμένος της εκπομπής μας ο κύριος Σταύρος Αλεξανδρής, επίκουρος καθηγητής στο Γεωπονικό Πανεπιστήμιο Αθηνών, τμήμα αξιοποίησης φυσικών πόρων και γεωργικής μηχανικής, τομέας διαχείρισης υδατικών πόρων. Έχει μεγάλη ειδίκευση στα θέματα που σχετίζονται με τη μετεωρολογία και το κλίμα και έχει γράψει πολλά άρθρα, έχει κάνει ομιλίες, είναι γνωστός και σε εσάς, στους περισσότερους που παρακολουθείτε την εκπομπή μας τακτικά. Έχουμε κάνει άλλες 2 εκπομπές με τον κύριο Αλεξανδρή, πάρα πολύ κατατοπιστικές, και βέβαια τώρα μας δίνεται ευκαιρία να διευκρινίσουμε και κάποια άλλα θέματα μαζί του και να συζητήσουμε ξανά, μια και βέβαια η κλιματική αλλαγή σε εισαγωγικά είναι πάντα παρούσα, κυρίως μέσα από τον τρόμο, θα έλεγα, την τρομολαγνία, θα έλεγα, των μέσων μαζικής ενημέρωσης. Καλημέρα σας, κύριε Αλεξανδρή. Γεια σας και καλό μεσημέρι σε εσάς και στους ακροατές. Ευχαριστούμε επίσης και ευχαριστούμε που είσαστε και σήμερα μαζί μας. Εγώ σας ευχαριστώ. Καλή χρονιά εύχομαι και εγκαινιάζεται την πρώτη εκπομπή του χρόνου. Είναι η πρώτη του έτους? Είναι η πρώτη, ναι. Εντάξει, κάνω ποδαρικό δηλαδή. Ναι, μας κάνετε ποδαρικό. Κύριε Αλεξανδρή, έβλεπα προχτές στην τηλεόραση ένα καημένο ρεπόρτερ κουκουλωμένο με κασκόλ, σκούφους κλπ. Να κάνει ρεπορτάζ σε ένα ορεινό χιονισμένο χωριό και να κάνει τόσο υπερβολική προσπάθεια να παρουσιάσει το λιγοστό χιόνι σαν μεγάλο, τεράστιο πρόβλημα για τους κατοίκους του χωριού, που φαίνονταν αν μη τι άλλο ψύχρεμοι και συνηθισμένοι στις φυσιολογικές για την εποχή συνθήκες. Βλέποντας αυτή την αστεία αν όχι θλιβερή προσπάθεια του ρεπόρτερ, σκεφτόμουν πως όποιο καιρό και να κάνει, ό,τι καιρό, ζέστη, κρύο, βροχή, οτιδήποτε, αυτό παρουσιάζεται σαν ένα εξαιρετικό φαινόμενο και πάντα, όπως και στη συγκεκριμένη περίπτωση πράγματι κατέληξε, σε μία αναφορά στις κλιματικές αλλαγές, την κλιματική αλλαγή και στις συμφορές που επέρχονται. Ακριβώς. Γι' αυτό λοιπόν είναι και ένας λόγος και λόγω αυτών των ρεπορτάζ που θα έχουν ζήσει όλοι σχεδόν οι ακροατές μας, να μιλήσουμε λίγο και να ξεκινήσουμε με μια σύντομη εισαγωγή για το πώς αλλάζει το κλίμα και πώς φτάσαμε, μιλώντας για κλιματική αλλαγή, να τη συσχετίζουμε και με το φαινόμενο του θερμοκηπίου και με όλες αυτές τις καταστροφολογίες. Ωραία. Εκείνο που θέλω να σας πω, γιατί ξεκινήσατε πολύ ωραία, γιατί ακριβώς ήθελα να σας πω, να κάνω έναν διαχωρισμό του καιρού με το κλίμα. Ακριβώς. Έτσι. Πολύ ωραία. Ο καιρός, κοιτάξτε, εγώ λέω ότι δεν υπάρχει υπερθέρμανση του πλανήτη. Λέω, ναι. Έτσι. Ναι. Απλώς. Λέω ότι οι θερμοκρασίες άλλοτε είναι υψηλές και άλλοτε χαμηλές καθ' όλη την περίοδο, ας πούμε, των τελευταίων 2.000 ετών. Μάλιστα. Εκείνο που θέλω να πω είναι, ούτε θα πω, ξέρετε, ότι σήμερα έκανε κρύο, άρα δεν υπάρχει υπερθέρμανση. Ναι. Είναι παράλογο να το συζητήσω. Ή να δούμε την εικόνα. Σήμερα είδα μια φωτογραφία πολύ χαρακτηριστική στη Σκόπελο, τη χιονισμένη. Νομίζω ότι οι ακροατές σας θα πρέπει να τη δουν στο δίκτυο. Είναι πραγματικά ένα πολύ ωραίο φαινόμενο όταν είναι χιονισμένη όλη η Σκόπελος, έτσι. Το έχουμε ζήσει και στο Ρέθυμνο, το χιόνι μέχρι το κύμα. Ακριβώς. Μέχρι την άκρη του νερού. Να κάνω το διαχωρισμό του καιρού με το κλίμα. Ναι. Ο καιρός είναι μια μεταβολή, μπορεί λεπτών, ωρών, ημερών, εβδομάδων, καταλαβαίνετε. Ναι, ναι, βεβαίως. Μπορεί να υπάρχουν πολύ μεγάλες διακυμάνσεις. Το κλίμα είναι μια άλλη υπόθεση. Το κλίμα αποτελεί μια μακροπρόθεσμη στατιστική, ένα χαρακτηριστικό μακροπρόθεσμο που είναι στατιστικό όλου του καιρού που αθροίζεται μέσα σε 30 χρόνια ή 40 χρόνια. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι είναι μια μέση στατιστική
αποτύπωση όλων των γεγονότων καιρού. Μάλιστα. Αυτό είναι μέσα στην περίοδο 30 ή 40 ετών, δεν θα μπορούμε να το πούμε ότι μεταβάλλεται ραγδαία. Οι μεταβολές, παραδείγματος της θερμοκρασίας, μπορεί να είναι της τάξης του 10ου ή του 0,2-0,3 του βαθμού μέσα σε 50-60 χρόνια. Έτσι. Μην ξεχνάμε ότι από το 1800-1900 και μέχρι σήμερα οι μεταβολές, παρόλο ότι μπορούν να θεωρηθούν κοσμογονικές έτσι όπως τις ακούμε, είναι πάρα πολύ μικρές. Εκείνο που θέλω να πω και εκείνο που θέλω, θα μπορούσαμε βέβαια να αναφερθούμε και σε παραδείγματα του παρελθόντος, έτσι. Ναι. Και να αναφερθούμε. Απλούστατα, πολλές φορές μπερδεύουμε τα πράγματα. Μία χαμηλή ηλιακή δραστηριότητα φαίνεται να συσχετίζεται έντονα και με την ψήξη του πλανήτη, αλλά και μία έντονη δραστηριότητα να είναι συνδεδεμένη με την θέρμανση του πλανήτη, δηλαδή με την αύξηση της θερμοκρασίας του, έτσι. Ναι. Αυτό έχει γίνει τα 4,5 δισεκατομμύρια χρόνια ένας κανόνας των αλλαγών, και ιδιαίτερα να μιλήσουμε και για τα τελευταία 2.000 χρόνια, έτσι. Παραδείγματος χάρη, αν πούμε για τα τελευταία 4.500 χρόνια, η κλιματική ιστορία της Γης, που σχετίζεται με την ιστορία του ανθρώπου, έτσι, 4.500 χρόνια, θα μπλώσει στην περιοχή μας, στην Μεσόγειο, έτσι. Μια εποχή της ιστορίας που ήταν η πιο καυτή εποχή, ας πούμε, στα τελευταία 4.000 χρόνια, και αναφέρεται στην Ιλιάδα, έτσι. Μετά έχουμε μια περίοδο ψήξης που έχουμε την κάθοδο των δωριαίων ή την ελληνική κλασική εποχή. Έπειτα διάφορα γεγονότα από εκρήξεις, αλλαγών, εχθεστίων μπορούν να δημιουργήσουν κάποιες αλλαγές φυσικές που θα ήταν συνοπτικά μικρότερες σε χρονικά διαστήματα, έτσι, και φτάνουμε, ας πούμε, και τελευταία και μέχρι τους Βίκινγκς που επισκέφθηκαν τον Καναδά και ήταν και κατά τη διάρκεια της μεσαιωνικής περίοδου. Αυτές είναι οι θερμές περίοδοι. Ακριβώς. Η μεσαιωνική περίοδος, παραδείγματος χάρη, από το 600 μέχρι το 1100 χαρακτηρίζεται από μια υψηλή θερμοκρασία, η οποία καταγράφεται σε όλα τα μέσα, ακόμα και τα έντυπα. Μάλιστα, βρήκαμε στα σημερινά, μέσα μπορούν να τα δουν και οι αναγνώστες σας και οι ακροατές σας, να αναγνώσουν ορισμένες παλιές εφημερίδες από τα αρχεία που υπάρχουν και στη Βουλή, και βρήκαμε για τις εξάψεις του θέρους στα σημερινά 114 χρόνια πριν. Οι περιγραφές είναι φοβερές και αποτυπώνει ο δημοσιογράφος της τότε εποχής αυτή την περίοδο τη μεσαιωνική. Έτσι. Μάλιστα. Άρα λοιπόν δεν μπορούμε να συζητάμε ότι σήμερα το διοξίδιο ή το φαινόμενο του θερμοκηπίου, που καλά δεν το γνωρίζει κανένας βέβαια, έτσι. Υπάρχουν διάφορες απόψεις γι' αυτό. Παραδείγματος χάρη, το φαινόμενο του θερμοκηπίου δεν αποτελεί σε καμία περίπτωση ένα τεχνικό αποτέλεσμα που έφερε αποκλειστικά η ανθρώπινη δραστηριότητα. Είναι ένα φυσικό φαινόμενο, το οποίο έχει την ιδιότητα της ατμόσφαιρας να παγιδεύει την εκπεμπόμενη από τη Γη ακτινοβολία. Τα πρώτα, ουσιαστικά, η ατμόσφαιρα της Γης, η μεγαλύτερη πυκνότητά της, παρόλο που είναι σε ένα ύψος 500 χιλιόμετρων τυπικά, μόνο τα 50 χιλιόμετρα έχουν τη μεγαλύτερη πυκνότητα, και μόνο εκεί τα αέρια του θερμοκηπίου συγκεντρώνονται και ουσιαστικά και χαμηλότερα και παγιδεύουν τη θερμότητα που εκπέμπεται μεγάλου κύματος από τη Γη. Αυτό το φαινόμενο ισχύει όσο υπάρχει ατμόσφαιρα στον πλανήτη. Ακριβώς, ναι. Και προφανώς ούτε στο Μεσαίωνο, ούτε πριν από 150 χρόνια, ούτε στην αρχαιότητα, ούτε στην εποχή των Βίκινγκς έφταιγαν τα συμβατικά καύσιμα, ας το πούμε έτσι. Θα μιλήσουμε και γι' αυτό. Σίγουρα, και δεν έφταιγε και ο άνθρωπος, τόσο λίγοι που ήταν οι άνθρωποι τότε στη Γη επάνω. Απλούστατα, εκείνο που θέλω να πω για να τελειώνουμε, ότι ο όρος κλιματική αλλαγή μπορεί να αποκλειστεί από το λεξιλόγιο της επιστήμης με την έννοια που επικρατεί σήμερα. Έτσι. Ακριβώς. Απλούστατα, η κλιματική αλλαγή, έτσι σαν όρος, έχει υπερβεί τα όρια της περιβαλλοντικής πολιτικής, φτάνοντας να γίνει θέμα παγκόσμιας πολιτικής, οικονομίας και ασφάλειας. Αυτό είναι που καθορίζει την νέα
εποχή που θα συναντήσουμε ακόμα πιο έντονα και φυσικά μετά από το Παρίσι, μετά από τη διάσκεψη του Παρισιού. Έτσι. Να φανταστείτε μόνο ότι στις Ηνωμένες Πολιτείες, στην περίοδο 90-2009, για την κλιματική αλλαγή, μιλάμε τώρα για πολλά χρόνια πίσω, έτσι, έχουν διατεθεί γύρω στα 79 δισεκατομμύρια για αυτό που λέμε κλιματική αλλαγή. Μάλιστα. Υπάρχει ακριβώς ένα μεγάλο κεφάλαιο οικονομικό που διευθετεί τα πάντα στον πλανήτη. Μάλιστα. Με τον όρο αυτό. Εν ονόματι. Είναι άλοθη, είναι άλοθη. Άρα την κλιματική αλλαγή τώρα πώς φτάσαμε, να πούμε λίγο να πούμε σε πιο πρόσφατα ιστορικά γεγονότα. Πώς φτάσαμε να συσχετίζουμε το φαινόμενο του θερμοκηπίου, την κλιματική αλλαγή με το φαινόμενο του θερμοκηπίου και με το διοξίδιο του άνθρακα. Πώς προέκυψε δηλαδή η σύνδεση της κλιματικής αλλαγής επίσης με το φαινόμενο του θερμοκηπίου και τα ορυκτά καύσιμα. Κοιτάξτε, ο άνθρακας ασφαλώς, το διοξείδιο του άνθρακα περιέχει άνθρακα όπως είναι. Τα καύσιμα, τα ορυκτά καύσιμα περιέχουν άνθρακα, έτσι. Η καύση ασφαλώς εκπέμπει διοξείδιο του άνθρακα και πολλά άλλες ρυπαντές στην ατμόσφαιρα που είναι πολύ περισσότεροι ασφαλώς από ότι είναι το διοξίδιο του άνθρακα, το οποίο θα το θεωρήσουμε, εγώ το θεωρώ προσωπικά, όχι μόνο εγώ αλλά και πολλοί ερευνητές και πολλοί επιστήμονες, ότι ουσιαστικά δεν είναι τοξικό, απλούστατα έχει δοθεί η έννοια του ρήπου διότι παγιδεύει θερμότητα. Αυτό το φυσικό φαινόμενο που λέμε του θερμοκηπίου. Ακριβώς, ναι. Εάν δούμε λοιπόν μετρήσεις, θα μιλήσουμε βέβαια και για τις διεθνείς συμφωνίες για το κλίμα. Βεβαίως, ναι. Στις οποίες πώς γίνονται και ποια είναι η ιστορία τους και πότε ξεκινούν. Αλλά εκείνο που θέλω να πω είναι ότι κανένας από τους ακροατές μας δεν νομίζω να έχει ακούσει, ο κόσμος φυσικά που τα προβλήματά του σήμερα είναι πολύ έντονα σε διάφορα άλλα θέματα. Δεν μπορεί όμως να παγιδευτεί σε αυτή τη λογική ότι ένα κακό αέριο θα μας αλλάξει όλο τον πλανήτη. Έτσι. Λοιπόν, στα αέρια του θερμοκηπίου ποτέ δεν θα έχουν ακούσει ότι ο υδρατμός είναι το σπουδαιότερο σε πολλές περιπτώσεις, έτσι, το 90% πιο υπεύθυνο, θεωρείται υπεύθυνο για την παγίδευση της θερμότητας, της μεγάλου μήκους θερμότητας στον πλανήτη, που είναι φυσικά ένα φυσικό αέριο, γιατί ο υδρατμός στην ατμόσφαιρα είναι ένα αέριο, έτσι. Ναι. Είναι το σημαντικότερο από όλα, έτσι. Τώρα, στις μετρήσεις που έχουν αρχίσει από το 1956 τυπικά οι μετρήσεις για το διοξείδιο του άνθρακα, η αύξησή του είναι περίπου 0,07% στην εκατοστιαία σύνθεση της ατμόσφαιρας. Έτσι, για να το κάνω λίγο πιο απλό για τους ακροατές, δηλαδή 1 με 2 μόρια άνθρακα να αυξηθούν στο 1 εκατομμύριο μόρια της ατμόσφαιρας, αυτό δεν μπορεί να φέρει τη συντέλεια του κόσμου. Μάλιστα. Ούτε καν και αυτές όλες τις αναταραχές που προβλέπονται, ότι τα νερά της θάλασσας θα ανέβουν, η επιφάνεια της θάλασσας θα ανέβει 10 πόντους, 20, ότι... Αυτό ουσιαστικά είναι αστείο. Έτσι, ούτε οι πάγοι λιώνουν στην Ανταρκτική, που είναι το 94% όλων των πάγων της κρυόσφαιρας, δηλαδή του συνόλου των πάγων στον πλανήτη, έτσι. Μπορεί η μεταβολή φυσικά στο βόρειο ημισφαίριο, που είναι ο βόρειος πόλος, η Αρκτική, να έχουμε περισσότερες διακυμάνσεις από τα φυσικά επίπεδα μεταβολής στα εποχιακά, έτσι, αλλά αυτό οφείλεται βασικά και οφείλεται και σε ορισμένα συνταρακτικά γεγονότα στον πλανήτη, όπως φέτος παραδείγματος χάρη έχουμε το Ελνίνιο. Έχουμε ένα πολύ ισχυρό Ελνίνιο μετά το 98, πράγμα που δεν το αναφέρουν, έτσι. Μία δηλαδή φόρτιση θερμική που συμβαίνει στον Ειρηνικό και εκφορτίζει
με χαρακτηριστικά των τυφώνων στο βόρειο ημισφαίριο, στον κόλπο του Μεξικού, μπορεί να διαταράξει το θερμικό φορτίο ή τις ισοθερμικές της θάλασσας, οπότε να έχει μεγάλη ευαισθησία το λιώσιμο των πάγων, περισσότερο μια περίοδο και λιγότερο μια άλλη στην Αρκτική. Αυτό τώρα το Ελνίνιο επηρεάζεται από μία, ας το πούμε έτσι, υπερθέρμανση? Το Ελνίνιο είναι ένα φαινόμενο. Το Ελνίνιο, ξέρετε, το ονομάσαν εκεί οι ψαράδες στο Περού σαν το θείο βρέφος, γιατί παρουσιάζεται τα Χριστούγεννα. Παρουσιάζεται σε μια περίοδο 8 ετών συνήθως, που δεν είναι προβλέψιμη ούτε η διάρκεια του ούτε η ένταση, έτσι. Και αναφέρεται στην θέρμανση, σε μια χαρακτηριστική θέρμανση όταν περάσει από μισό βαθμό, παραδείγματος χάρη, το επιφανειακό στρώμα του ωκεανού, και έχει ανάλογα πόσο θα υψωθεί η θερμοκρασία του, η επιφανειακή του θερμοκρασία, θα χαρακτηρίζει και το μέγεθος, έτσι. Είναι ένα καθαρά φυσικό φαινόμενο. Ό,τι συμβαίνει σήμερα, αυτές οι απότομες αλλαγές που επηρεάζουν εμάς, οι αντικυκλώνες του συστήματος που είχαμε καλό καιρό και απότομα χειρότερο, είναι αποτέλεσμα του Ελνίνιο, έτσι. Και δεν έχει καμία απολύτως σχέση με τη συγκέντρωση του διοξιδίου του άνθρακα στην ατμόσφαιρα. Αυτό κοιτάξτε να δείτε. Τώρα, ό,τι υπόθηκε στο Παρίσι, ό,τι υπόθηκε μέσα στη Βουλή των Ελλήνων ή στη Βουλή του Λονδίνου ή οπουδήποτε, είναι θέμα καθαρά πολιτική άποψη, έτσι, και για την κλιματική αλλαγή. Ουσιαστικά οι παράμετροι της επιστήμης πάνε στην άκρη και μένει αυτό το απόφευμα, ας το πούμε, της κλιματικής αλλαγής, αυτό το αόριστο δόγμα, ας το πούμε έτσι. Μάλιστα, κατάλαβα. Έχουμε πάντα μία πορεία. Τώρα βλέπουμε, να ξεκινήσω τώρα. Μαθαίνουμε ότι αυτή τη στιγμή, όλοι το ξέρουμε, έχει πέσει τρομακτικά σε πολύ ανησυχητικό βαθμό το σύστημα το οικονομικό, το διεθνές, έχει πέσει τρομερά η τιμή του πετρελαίου. Μαθαίνουμε ότι τάνκερ χιλιάδων τόνων περιδιαβάζουν τις θάλασσες του πλανήτη γιατί δεν έχουν που να πουλήσουν οι εταιρείες το πετρέλαιο. Χιλιάδων τόνων τάνκερ είναι λιμενισμένα στις ακτές της Αμερικής και της Ευρώπης και περιμένουν τον αγοραστή. Εγώ είμαι παλιά, έζησα και τη δεκαετία του 70, θυμάμαι δηλαδή τη μεγάλη πετρελαϊκή κρίση που τέλειωνε το πετρέλαιο, οι τιμές είχαν ανέβει στα ύψη και υπήρχε όλη αυτή η κατατρομοκράτηση, τελειώνει το πετρέλαιο, χάνουμε τους ενεργειακούς πόρους, υπάρχει ένα τρομερό πισωγύρισμα και μέσα από αυτή την πετρελαϊκή κρίση ξεκίνησε όλη αυτή η ιστορία με τις ΑΠΕ, τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Ακριβώς, πολύ σωστά το λέτε. Εμένα η απορία μου είναι, γιατί έχω, ας το πούμε έτσι, θα πω μια έτσι λέξη που δεν συνηθίζεται, έχω ψηλιαστεί σαν πολίτης. Έχω ότι αυτή όλη η ιστορία με το κλίμα σχετίζεται και με τις ΑΠΕ αλλά και με αυτήν την κάπου εκεί κοντά στην πετρελαϊκή κρίση βλέπω να αρχίζουν να γίνονται συζητήσεις. Για να είμαι ειλικρινής, μια δεκαετία μετά αρχίζουμε και βλέπουμε. Μπορείτε να το επιβεβαιώσετε ίσως σε μένα που... Ναι. Γιατί κοιτάξτε να δείτε, ακριβώς ας πούμε, η τιμή αν θυμάμαι καλά ήταν το Μάρτιο του 1974, όταν το βαρέλι είχε $3 στις ΗΠΑ. Και ξαφνικά βρέθηκε να είναι στα 12, δηλαδή μέχρι το 1973 ενώ ήταν χαμηλότερη η τιμή του και το 1974 να πηγαίνει στα 12 ευρώ το βαρέλι. Έτσι. Στον υπόλοιπο κόσμο, αυτό είναι το γεγονός, το ακριβό πετρέλαιο προκάλεσε αύξηση των επενδύσεων σε εναλλακτικές πηγές ενέργειας και ουσιαστικά τάσεις των εταιριών τεχνολογίας παντού, έτσι, χωρών που ήταν εξεγισμένες σε αρκετά βιομηχανική δραστηριότητα, να έχουμε βελτιώσεις στις ενεργειακές αποδόσεις. Δηλαδή μπήκαν η έννοια να προστατεύουμε τα κτίρια μας ή να φτιάχνουμε προϊόντα που να καταναλώνουν λιγότερη ενέργεια, αλλαγή στις αεροπορικές βιομηχανίες και οπουδήποτε στον κόσμο. Έτσι. Αυτή η κρίση το 1973 αποτέλεσε μια
μεγάλη ηρωνία ουσιαστικά για την επικείμενη εξάντληση των παγκοσμίων αποθεμάτων πετρελαίου και φυσικού αερίου. Σήμερα, όπως είπατε, συμβαίνει το εξής τη στιγμή που έχουν πέσει οι τιμές του, έτσι. Αυτός ο πανικός λοιπόν οδήγησε σε σαρωτικές αλλαγές στην παγκόσμια ενεργητική πολιτική. Είχαμε και μια μεγάλη οικονομική κρίση βεβαίως, αντίστοιχη με την τωρινή, λιγότερο ίσως. Όλα εκτός από ορισμένα κράτη τα οποία διατήρησαν τις υψηλές καταναλώσεις άνθρακα, όπως ήταν, ας πούμε, εντάξει, ήταν μια διαφορετική κατάσταση για την Ινδία, την Κίνα, ας το πούμε. Ουσιαστικά όλα ξεκινούν από τις διεθνείς συμφωνίες για το κλίμα. Με έναρξη το 1992, όταν η βασική διεθνή συμφωνία που έγινε τότε σε αυτόν τον τομέα ήταν η Σύμβαση Πλαίσιο των Ηνωμένων Εθνών για τις κλιματικές μεταβολές. Ακριβώς. Κάτω από την ομπρέλα του ΟΗΕ. Είναι των Ηνωμένων Εθνών. Είναι μια από τις 3 συμβάσεις που ακολούθησαν, έτσι, και εγκρίθηκαν σε Παγκόσμια Σύνοδο Κορυφής. Η μία είναι λοιπόν το 1992, έπειτα ακολούθησε, ξέρετε, το 1997 το πρωτόκολλο του Κιώτο. Του Κιώτο είχε προηγηθεί και το... και τους νομικούς δεσμευτικούς όρους, έτσι. Στόχους της μείωσης των εκπομπών. Από τότε όλες οι συνδιασκέψεις ή οι διασκέψεις για το κλίμα, ή το 2003 στην Ντόχα του Κατάρ, έτσι, ήταν η δεύτερη περίοδος δεσμεύσεων και η τροποποίηση του πρωτοκόλλου του Κιώτου, που άρχισε τον Ιανουάριο του 2013 και λήγει το 2020. Σε αυτή συμμετείχαν 38 χώρες περίπου, έτσι. Και καταλήγουμε και φτάνουμε μέχρι το Δεκέμβριο του 2015. Βέβαια υπήρχαν και η διάσκεψη της Κοπενχάγης και όλα και πάντα του Ρίο, τους στόχους, τη μείωση του άνθρακα, έτσι, του διοξιδίου του άνθρακα, της κατανάλωσης δηλαδή των ορυκτών καυσίμων, έτσι. Εκείνο που έχω να πω σε αυτή την ιστορία, ότι αυτή η αύξηση του διοξιδίου του άνθρακα που έγινε που καταμετρείται πλέον από το 1957 το Μάρτιο συγκεκριμένα από το σταθμό που ήδη είναι και το σύμβολο της IPCC, έτσι, του διακυβερνητικού πάνελ για την αύξηση του διοξιδίου του άνθρακα στην ατμόσφαιρα, φτάνει μέχρι σήμερα στα 400 ppm, ξεκινώντας από τα 345, αν θυμάμαι καλά, ppm. Έτσι. Αυτή η μεταβολή, η πολύ μικρή μεταβολή, παρόλο που ο πληθυσμός της γης έφτασε από τα 2,3 δισεκατομμύρια, έφτασε στα 7, κοντεύουμε τα 7,5 τώρα. Ναι, ακριβώς. Έτσι, αυτή η τραγική αύξηση του πληθυσμού που προϋποθέτει και περισσότερη χρήση καυσίμων και αυτοκινήτων και δεν ξέρω τι άλλο. Έτσι, έτσι ακριβώς. Και μεταφορές περισσότερες, όλα. Ναι. Φυσικά εγώ προσωπικά θα περίμενα τη σύσταση, τη συγκέντρωση της ατμόσφαιρας σε πολύ μεγαλύτερα όρια από ό,τι είναι. Μάλιστα. Έτσι. Λοιπόν, δεν δικαιολογείται. Η αύξηση είναι περίπου 0,07%, γιατί μιλάμε για το αέριο του θερμοκηπίου, συγκεκριμένα το διοξίδιο, που είναι 0,04%. Έτσι. Και η αύξηση σε έναν αιώνα, σε 60 χρόνια περίπου, 55 χρόνια, είναι 0,07%. Είναι αυτό που σας είπα και προηγουμένως. Κύριε Αλεξανδρή, βλέπουμε με αφορμή και αυτές τις διεθνείς συμφωνίες για το κλίμα και έχει ξεκινήσει από ό,τι ξέρω λίγο πιο πριν, από τη δεκαετία του 80, όλη αυτή η συζήτηση για το κλίμα, και τότε εμφανίζεται και αυτή η έννοια της πράσινης ανάπτυξης. Διορθώστε με αν δεν κάνω λάθος. Όχι, ξεκινάει και από τη Θάτσερ τότε. Μπαίνουν τα θεμέλια με τους ανθρακορίχους, ξέρετε. Ακριβώς. Έτσι, που βρήκε τον άνθρακα, το διοξίδιο του άνθρακα, το βρήκε σαν όχημα, σαν μέσον, έτσι, για την καταστολή των κινητοποιήσεων των ανθρακορίχων και για την χρήση ανανεώσιμων πηγών ενέργειας. Δηλαδή ήταν πολύ περισσότερη η ιστορία, η οποία φυσικά από το 1992 έχει υπογραφεί. Παγιώνεται πλέον, επισημοποιείται, και εδώ βλέπουμε από όταν ξεκινάνε αυτές οι διεθνείς συναντήσεις και οι συμφωνίες, και όπως βλέπουμε δημιουργείται
ή μάλλον ξεκινάει η επιβολή νόμων με σχεδόν παγκόσμια ισχύ. Δηλαδή όταν 150 τόσες χώρες υπογράφουν και δέχονται ότι θα εφαρμόζεται σε όλες ένα συγκεκριμένο σύστημα και αυτές θα εφαρμόσουν συγκεκριμένους νόμους των εταιριών, πολυεθνικών εταιριών, υπέρ των πράσινων πολυεθνικών, που ουσιαστικά εμπλέκονται στην πράσινη ανάπτυξη. Αυτό και φυσικά είναι χώρες οι οποίες έχουν ανεπτυγμένη τεχνολογία, έτσι, και την πουλάνε σε εμάς που ουσιαστικά βρισκόμαστε σε αυτή τη θέση. Ναι, ότι πρέπει και εμείς να... Κοιτάξτε, να πω κάτι. Ναι. Η επιτυχία ενός καλά οργανωμένου συστήματος μιας παγκόσμιας διακυβέρνησης προβάλλει πάντα ξεκάθαρους ορίζοντες για το μέλλον, έτσι. Δηλαδή ουσιαστικά έχει την τάση να προωθεί φαινόμενα με υλοποιήσιμους στόχους, προβάλλει υπερκοινωνικό πρόσωπο για την προστασία του περιβάλλοντος, για τον άνθρωπο, εξυψώνει την ανθρώπινη ύπαρξη, έτσι. Προσπαθεί να φαίνεται ότι φροντίζει καλά την υγεία του πληθυσμού, προστατεύει το φυσικό περιβάλλον του πλανήτη, την παιδεία και οτιδήποτε άλλο, έτσι. Ναι, το βλέπουμε στους πρόσφυγες πώς γίνεται. Το βλέπετε. Το βλέπετε. Είναι το βλέπουμε στους βομβαρδισμούς, το βλέπουμε παντού. Στην Αμερική να πούνε ότι, ότι τα αίτια του Συριακού πολέμου και όλης αυτής της ιστορίας, της κρίσης που δημιουργείται κοντά στην περιοχή τη δική μας, είναι αποτέλεσμα της κλιματικής αλλαγής, έτσι. Ναι. Έχει δηλωθεί από πολλούς, εντάξει, αν είναι δυνατόν όμως, έτσι. Και είναι έτσι και εύκολο να μετατίθεται το πρόβλημα από τις πραγματικές του αιτίες στους πολίτες που ενοχοποιούνται βεβαίως. Κοιτάξτε, το πιο επίκαιρο θέμα αυτή τη στιγμή στην παγκόσμια βιομηχανία αφορά την κλιματική αλλαγή. Έτσι. Μάλιστα. Καθημερινά όλα τα έντυπλα, το βλέπετε και εσείς, το βλέπουν και οι ακροατές σας, το βλέπουμε όλοι μας και ειδικά τον τελευταίο καιρό. Έτσι, όλα τα ενημέρωση αφιερώνουν τηλεοπτικό χρόνο στην ερημοποίηση, στους πάγους που λιώνουν, στην άντληση της θερμοκρασίας και όλα αυτά τα σχετικά. Και όλα αυτά τις περισσότερες φορές συνδέονται, αυτό είναι το σημαντικό, με τις υπερβολές που προκαλούν φρίκη στους ανθρώπους, έτσι. Που έχασαν τη ζωή τους, που εγκατέλειψαν τα χωράφια τους, τα σπίτια τους, που μεταναστεύουν στη Δύση, σαν αυτό που λέμε προηγουμένως. Ακριβώς. Έτσι, και ενώ όλοι μιλούν, ας πούμε, για την ανάγκη να ληφθούν ορισμένα μέτρα, κανένας δεν ασχολείται πώς τα μέτρα αυτά θα δυναμητήσουν όλη την παγκόσμια οικονομία. Έτσι. Οι πολιτικές αυτές αποφάσεις οδηγούν σε μια διεύρυνση της ανισότητας, καθώς η εξουσία ουσιαστικά παραχωρεί ένα μέρος της σε πολυεθνικές εταιρείες. Ναι, το βλέπουμε και εδώ στην δική μας χώρα. Και στις διεθνές συμφωνίες που γίνονται αυτή τη στιγμή, τα ITT και όλα αυτά. Αυτό που μου έκανε εντύπωση και στη συμφωνία, στη διάσκεψη του Ρίο, είναι ότι στη σύμβαση που έγινε υπάρχει μέσα στους στόχους είναι ότι θα πρέπει να προωθηθεί η αειφόρος ανάπτυξη, δηλαδή αυτή η πράσινη ανάπτυξη, και θα πρέπει να εφαρμοστεί ένα διεθνές ελεύθερο οικονομικό σύστημα. Δηλαδή για το κλίμα, για την προστασία του πλανήτη από τις κλιματικές αλλαγές μιλάμε. Ναι. Παρόλο θα σας το πω ακριβώς έτσι όπως είναι. Ναι. Πριν από τον περσινό Νοέμβριο, όχι αυτό φετινό που μας πέρασε ουσιαστικά Νοέμβριο, του 2012 αν θυμάμαι, μου ζητήθηκε να γράψω ένα άρθρο το οποίο διαβάστηκε νομίζω γιατί ήταν στα αγγλικά και στις δυο μεριές και από την άλλη μεριά του Ατλαντικού μέσα στα πλαίσια ενός περιοδικού και στη στήλη που λεγόταν Out of the Box. Με παρεξένευσε ότι δέχτηκαν να δημοσιευτεί αυτό το άρθρο στο οποίο ανέφερα το εξής: ο όρος περιβαλλοντική διακυβέρνηση και βιώσιμη ανάπτυξη είναι ουσιαστικά μια κατευθυντήρια γραμμή της κοινωνικής και οικονομικής πολιτικής, όχι μόνο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που είναι η πιο ισχυρή άποψη, αλλά και όλος, έτσι. Αναφέρεται ο όρος βιώσιμη ανάπτυξη, η βιωσιμότητα, που είναι ουσιαστικά τι σημαίνει ο όρος? Είναι όταν, έτσι όπως έχει χαρακτηριστεί, έτσι. Είναι όταν το φυσικό περιβάλλον και η κοινωνία συνυπάρχουν, επιβιώνουν και ευημερούν ισότιμα επαόριστον. Αυτό είναι. Αυτή η προσέγγιση όμως δείχνει ότι η βιωσιμότητα μπορεί να υπάρξει όταν το περιβάλλον, η ενέργεια, η οικονομική και η κοινωνική πολιτική
αλληλοκαλύπτονται μεταξύ τους σε μια βάση η οποία θα είναι ισόρροπη, έτσι. Ο όρος λοιπόν είναι ακριβώς αυτό που λέτε. Ο όρος σήμερα έχει εισαχθεί πρώτη φορά το 1987, όπως είπαμε, σε μια δημοσίευση του ΟΗΕ με τίτλο «Το κοινό μας μέλλον», και παρά την ασάφεια και αμφισημία του όρου, ο ορισμός της βιώσιμης ανάπτυξης υπήρξε ιδιαίτερα καθοριστική στην εντραίωση αυτού του παγκόσμιου δόγματος αναφορικά με το μέλλον του πλανήτη. Ακριβώς, ναι. Δηλαδή η βάση του green banking, παραδείγματος χάρη, έτσι, έχει αναπτυχθεί, έχει υπογραφεί και αυτή τη στιγμή εφαρμόζεται, έτσι, από τη συνθήκη τότε την παγκόσμια κοινότητα που συμφώνησε στη διεθνή συνθήκη για τη σύμβαση στο πλαίσιο των Ηνωμένων Εθνών. Άρα λοιπόν όλα είναι προδιαγραμμένα πάντα, έτσι. Ναι. Έτσι. Και να πούμε δύο κουβέντες για να περάσουμε στο τρίτο μέρος, και έχουμε λίγο καθυστερήσει γιατί που να είναι θα τελειώσει η εκπομπή. Γιατί δεν είναι μόνο, ας πούμε, ότι προωθούνται οι πράσινες αυτές πολυεθνικές, δεν ξέρω, για να προωθηθούν οι ΑΠΕ και όλα αυτό. Ένα καινούριο, ένας μεγάλος βιομηχανικός κλάδος που αναπτύσσεται το 70-80, αλλά βλέπουμε, το είδαμε, το έχουμε δει σε ντοκιμαντέρ, θα το έχει δει ο κόσμος, να εκδιώκονται ουσιαστικά ή να διάζουν περιοχές ολόκληρες από τον πληθυσμό τους. Το είδαμε, ας πούμε, σε κάποιες περιοχές στο Βόρειο Πόλο κοντά, επειδή δήθεν κινδυνεύουν από το επικείμενο λιώσιμο των πάγων ή από την άνοδο της στάθμης της θάλασσας, ή γιατί πρέπει να διαφυλαχθούν τα δάση, κάποια δάση ή κάποιες περιοχές που δεν είναι στην πραγματικότητα έτσι, αν ήταν έτσι τουλάχιστον. Όλα αυτά είναι ονόματι των κλιματικών αλλαγών, της κλιματικής αλλαγής, όπως το λένε. Αυτά είναι αστεία. Αλλά ο προσχεδιασμός για την, ας το πούμε, τον περιορισμό της ανάπτυξης της κοινωνίας είναι ένα από τους βασικούς όρους της σύμβασης, αν έχετε δει, έτσι. Βεβαίως, ναι. Όλα θα είναι ελεγχόμενα. Αυτά όμως τώρα είναι αστεία να λέμε ότι, ξέρετε, σηκώθηκε ανυψώθηκε η στάθμη της θάλασσας σε 1 μέτρο στην περιοχή των πάγων ή στην Αλάσκα ή οπουδήποτε αλλού, που εκεί ο πληθυσμός δεν υπάρχει καν αυτή τη στιγμή, έτσι. Μάλιστα. Και να δίνουμε τέτοιου είδους εντύπωση ότι συμβαίνουν αυτά τα πράγματα στον πλανήτη, έτσι. Θα ήθελα να πω ότι υπάρχουν άνθρωποι, και μου κάνει εντύπωση, επιστήμονες, που ισχυρίζονται, ας πούμε, ότι υπάρχουν περιοχές που ανέβηκε η στάθμη της θάλασσας 1 μέτρο, έτσι. Και ξέρουμε ότι ουσιαστικά κάθε χρόνο φυσιολογικά ανεβαίνει περίπου 1 χιλιοστό, έτσι. 1 χιλιοστό με 1,5 χιλιοστό το χρόνο η στάθμη της θάλασσας. Φανταστείτε δηλαδή ότι μπορεί μετά από 100 χρόνια να φτάσει τα 100 χιλιοστά, τους 10 πόντους, 15 πόντους. Αυτά είναι υπερβολικά θέματα, έτσι. Και δεν είναι μόνο αν οι πάγοι λιώνουν, που ουσιαστικά μέχρι στιγμής δεν έχει δειχθεί ότι η πήξη των πάγων ανυψώνει τη στάθμη της θάλασσας. Όλα αυτά είναι... Ναι, και δεν έχει φανεί κιόλας ότι λιώνουν οι πάγοι στην πραγματικότητα. Ούτε αυτό έχει αποδειχθεί. Οι πάγοι πέρσι στην Ανταρκτική, οι πάγοι έφτασαν τα τελευταία 39 χρόνια είχαν τη μεγαλύτερη επέκταση, έτσι, που έχει συμβεί στα τελευταία 39 χρόνια. Στο βόρειο ημισφαίριο, στην Αρκτική, το 2012 ήταν η χαμηλότερη στάθμη που παρουσιάστηκε εποχιακά το καλοκαίρι σε μείωση πάγου, έτσι. Μάλιστα. Αλλά δεν σας φαίνεται παράξενο ότι τον επόμενο έτος, το 2013, αυξήθηκε κατά 50%. Τη στιγμή λοιπόν που αυξάνεται και υπερθερμαίνεται ο πλανήτης, αυξάνεται το διοξείδιο του άνθρακα, πώς ήταν δυνατόν να αυξηθεί ο πάγος κατά 50% το 2013, την αντίστοιχη περίοδο το Σεπτέμβριο? Μάλιστα. Και σήμερα διατηρείται πάνω από αυτό το όριο, δηλαδή δεν έχει πιάσει ακόμα το χαμηλότερο που να υπερβαίνει το όριο του 2012 που ήταν και το χαμηλότερο. Αλλά ο πάγος στον Αρκτικό είναι πολύ πιο ευαίσθητος και εκεί επικεντρώνονται. Καταλάβατε? Μάλιστα. Κύριε Αλεξανδρή,
Έχω λίγο αγχωθεί με το χρόνο, γιατί δεν έχουμε φτάσει στο κομμάτι της προπαγάνδας. Είχαμε ώρες ολόκληρες. Το ξέρω, ναι. Θα πρέπει να κάνουμε, δεν ξέρω αν θέλετε να κάνουμε την επόμενη εβδομάδα εκπομπή και να μιλήσουμε για το κομμάτι της προπαγάνδας. Δυστυχώς, μάλλον θα πρέπει να το συζητήσουμε. Ναι, άρα δεν μπορούμε να τα αφήσουμε. Υποχρεώσεις ίσως να μην αφήσουμε. Ακριβώς, ναι. Λοιπόν, έχουμε κάπου στο 2006 περίπου, έχουμε το περίφημο ντοκιμαντέρ του Γκορ, που βραβεύτηκε και βέβαια μιλάει για όλα αυτά, για την κλιματική αλλαγή, καταστροφολογεί. Έγινε, από ό,τι έχω μάθει, ένα δικαστήριο στην Αγγλία αναγνώρισε ότι υπάρχουν περίπου 9 λάθη σε αυτό το ντοκιμαντέρ, σημεία παραπληροφόρησης ή τέλος πάντων λάθος ισχυρισμοί. Το λιγότερο δηλαδή είναι αυτό. Και τώρα έχουμε βεβαίως το βιβλίο της Naomi Klein σε άλλο επίπεδο αυτό. Και εκεί θα ήθελα πιο πολύ να επικεντρωθούμε. Βεβαίως ενδιαμέσως, και το έχουμε ζήσει όλοι, ζούμε καθημερινά. Εννοείται το βιβλίο «Το δόγμα του σοκ»? Όχι, το βιβλίο για τώρα δεν θυμάμαι τον τίτλο, για το κλίμα, που αναφέρεται στο κλίμα, στη ΣΑΠΕ και τα λοιπά, το τελευταίο. Άλλωστε συμμετείχε νομίζω και ουσιαστικά μίλησε και στο Παρίσι. Ναι, ακριβώς, έχει μιλήσει και εδώ, είχε έρθει καλεσμένη του ΣΥΡΙΖΑ και τα λοιπά. Έχουμε, αλλά ενδιαμέσως βεβαίως και πολύ πιο πριν και από αλλά κυρίως με τον Γκορ ξεκινάει πολύ μεγάλη αυτή η καταιγίδα, η πλημμυρίδα της προπαγάνδας. Ζούμε μια ουσιαστικά πλήση εγκεφάλου από τα ΜΜΕ, συνεχώς αναφορές, παρόλο που δηλαδή συνεχίζουν σαν να μην διαψεύστηκε ποτέ διαψεύστηκαν οι ισχυρισμοί του Γκορ σε αυτό το ντοκιμαντέρ, σαν να μην έγινε ποτέ τίποτα, σαν να υπάρχει αυτή η πληροφόρηση πάντα. Είναι τραγικό να έχουμε το Γκορ που τι είναι ο Γκορ, ένας πολιτικός είναι, έτσι, ο οποίος δεν είχε ιδέα για το κλίμα, δεν είχε ποτέ δεν είναι επιστήμονας καταρχήν, έτσι, και να τον έχει η ανθρωπότητα σαν επιστημονικό αντιπρόσωπο. Αυτό είναι άνευ προηγουμένου. Λοιπόν, ζούμε αυτό το όλο. Διάβασα και μία από τη Διεύθυνση Σπουδών Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης, υπάρχει στο ίντερνετ όποιος θέλει να το διαβάσει, για την περιβαλλοντική εκπαίδευση, ένας οδηγός για τους εκπαιδευτικούς για το κλίμα, τις κλιματικές αλλαγές. Λέει απίστευτα πράγματα μέσα, αναπόδεικτα και τσιτάτα. Να φανταστείτε κάτι. Τα παιδιά που δίνουν εξετάσεις και διαβάζουν αυτά τα βιβλία, αυτά που έχουν γραφτεί κάπου από μια συγκεκριμένη ομάδα που χειραγωγεί τα τελευταία 20 χρόνια την ελληνική εκπαίδευση. Εντάξει. Αυτό είναι γνωστό, το έχω δηλώσει και δημοσίως και στους ίδιους το έχω πει. Δεν είναι. Να φανταστείτε παραδείγματος χάρη ότι υπάρχει κέντρο περιβαλλοντικής ανάπτυξης στην Πάντιο, σας το λέω απευθείας, μπορείτε να το ελέγξετε, που πολιτικοί επιστήμονες διαχειρίζονται την ανύψωση της θάλασσας στα νησιά Τόγκα. Υπάρχει διδακτορικό γι' αυτό, σας το λέω. Από πολιτικούς άνθρωποι που δεν έχουν ιδέα τι σημαίνει διοξείδιο του άνθρακα, τι σημαίνει θάλασσα, τι σημαίνει τσουνάμι, μπερδεύουν το τσουνάμι με το φυσικό φαινόμενο, παραδείγματος χάρη με την ανύψωση της θάλασσας, με τις διαβρώσεις και όλα αυτά τα θέματα, έτσι. Άνθρωποι δηλαδή που είναι απέδευτοι στο φυσικό αντικείμενο να ισχυρίζονται αυτά. Και εκεί είναι η επιτυχία του συστήματος. Χρησιμοποίησε ανθρώπους για να τους κάνεις περιβαλλοντικούς γενίτσαρους. Αυτό είναι. Αυτό είναι η κλασική έννοια, έτσι. Οπότε όταν δίνεις σε κάποιον εξουσία και του λες, αχ, τι ωραία που τα λες όλα αυτά τα πράγματα, έτσι, τι ωραία που τα υποστηρίζεις, τι ωραίο λόγο που έχεις, αρχίζεις να μπαίνεις στα οικονομοπολιτικά θέματα του συστήματος και είναι η επιτυχία του συστήματος αυτή, έτσι. Τώρα, όσο για την Naomi Klein που είπατε, έτσι, εγώ δεν έχω, καταρχήν μερικά που έχω διαβάσει για το βιβλίο αυτό που σας λέω εγώ με το σοκ, που είναι ενάντια στην παγκοσμιοποίηση, και εγώ τα ίδια λέω, προηγουμένως σας ανέφερα αυτό το άνθρωπο. Δεν μιλάω γι' αυτό. Κοιτάξτε, στο τελευταίο βιβλίο, αυτή τη στιγμή κολλήσει το μυαλό μου με τον τίτλο. Ότι μπερδεύει. Στο τελευταίο βιβλίο υπάρχει κάτι που για μένα θα ήθελα
σε αυτό το ελάχιστο χρονικό διάστημα που έχουμε, αν μπορούμε να πούμε δύο κουβέντες. Ναι, γιατί λέει σωστά πράγματα. Οπωσδήποτε καταφέρεται ενάντια στις πολυεθνικές, στις πετρελαϊκές, φυσικά μιλάει για όλα αυτά που δημιουργούν τα προβλήματα τα περιβαλλοντικά από τις μεθόδους εξόρυξης στην Πισούχο Άμμο, το πετρέλαιο δηλαδή από Πισούχο Άμμο, την υδραυλική ρηγμάτωση που προκαλεί εκπομπές 30% περισσότερο μεθάνιο κτλ. Και καταλήγει βεβαίως ότι η λύση μιλάει, δεν αμφισβητεί καθόλου την κλιματική αλλαγή, είναι εντελώς σε αυτή την κατεύθυνση. Ναι, θα σας ένα λεπτό. Και δεν την αμφισβητεί, και στο τέλος πάντα σχεδόν συστηματικά σε κάθε ενότητα καταλήγει ότι η λύση είναι οι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, αναφέροντας κυρίως τα υβριδικά, δηλαδή την υδροηλεκτρικά, ηλιακή και αιωλική ενέργεια, που όλοι ξέρουμε πόσο, ας το πούμε έτσι, ακόμη δεν μπορούν να αντικαταστήσουν τίποτα. Ουσιαστικά είναι άλλος ένας τρόπος κυριαρχίας στον πλανήτη. Και αυτό που θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό είναι ότι καταδεικνύει ότι αυτοί που αντιτίθενται, αυτοί που αμφισβητούν, για την Αμερική πάντα μιλάμε, την κλιματική αλλαγή και εμέσως και τη ΣΑΠΕ, είναι πολυεθνικές, συντηρητικά και ακροδεξιά κόμματα που δεν δέχονται με τίποτα και πολεμούν τη θεωρία περί κλιματικής αλλαγής ανθρωπογενούς προέλευσης, και στον αντίποδά τους βεβαίως υπέρ της κλιματικής αλλαγής, της θεωρίας ανθρωπογενούς προέλευσης, κατά των ορυκτών καυσίμων και υπέρ των ΑΠΕ, είναι τα κινήματα, τα προοδευτικά κόμματα, οι ακτιβιτές και οι ακτιβιστές που αναγωνίζονται για τη σωτηρία του πλανήτη. Είναι πολύ σημαντικό αυτό, γιατί μέχρι τώρα είχαμε μία προπαγάνδα σε μία κατεύθυνση. Τώρα αυτό το πράγμα έχει χωρίζει τους υποστηρικτές και τους αντίθετους σε δύο μεγάλες κατηγορίες. Δηλαδή, εάν αμφισβητείς την κλιματική αλλαγή, είσαι δεξιός, ακροδεξιός, αντιδραστικός και όχι προοδευτικός άνθρωπος και των κινημάτων. Κοιτάξτε, δηλαδή εγώ που την αμφισβητώ πρέπει να είμαι στην πλευρά των δεξιών, και εγώ το ίδιο, ναι. Έχω μείνει, έχω αρχίσει και να ρωτιέμαι, κύριε Αλεξανδρή. Και εγώ αναρωτιέμαι. Για μένα. Αυτή είναι η επιτυχία της παραπληροφόρησης, γιατί άνθρωποι που δεν είναι παιδευμένοι, παραδείγματος χάρη είναι μια ακτιβίστρια που εγώ της βγάζω το καπέλο για τους αγώνες που μπορεί να κάνει έχει καταξιωθεί αλλά έχει πέσει στην παγίδα αυτών με τους οποίους τι κάνει. Αντιτίθεται στην παγκοσμιοποίηση, είναι αυτοί που έχουν δημιουργήσει όλη αυτή την κατάσταση, έτσι. Αυτό είναι το οξύμορο όμως που... Ναι, κοιτάξτε, καταρχήν δεν υπάρχει στην επιστήμη και στην αποδοχή του κλίματος, που είναι ένα καθαρά φυσικό αντικείμενο, έτσι, που είναι επιστημονικό αντικείμενο των θετικών επιστημών, δεν εμπλέκεται ποτέ η πολιτική και η οικονομία. Μπορεί τα αποτελέσματα ορισμένων, παραδείγματος χάρη, επιτευγμάτων στην τεχνολογία να έχουν πολιτικό αντίκτυπο, αλλά ουσιαστικά τα δεδομένα, τα θεωρήματα, τα αξιώματα του περιβάλλοντος, του κλίματος, του καιρού, όλων αυτών των θεμάτων δεν μπορούν να στοιχειοθετήσουν πολιτική άποψη. Εάν είσαι αριστερός, ωραία, πάμε με αυτή την πλευρά, και αν δεν είσαι αριστερός, έτσι. Από τη στιγμή που αποδέχεται λοιπόν τις κλιματικές αλλαγές με την έννοια που τις δέχονται και τα Ηνωμένα Έθνη, έτσι, που προσπαθούν να χειραγωγήσουν όλο τον πλανήτη, δεν καταλαβαίνει δηλαδή όταν κάνει μία, παραδείγματος χάρη, αντιτίθεται στην Exxon, την πετρελαϊκή εταιρεία. Ακριβώς, ναι. Δεν βλέπει ότι η πετρελαϊκή της έχει δοθεί το δικαίωμα από τις δυνατότητες που παρέχει το σύστημα το τραπεζικό της Παγκόσμιας Τράπεζας να νοικιάζει περιοχές
στο νότιο ημισφαίριο, ενώ στον Αμαζόνιο, δάση και να τα προστατεύει με πράσινη αστυνομία, ώστε να δικαιολογηθεί το αποτύπωμα του άνθρακα που βγάζει στο βόρειο ημισφαίριο. Ακριβώς. Καταλαβαίνω. Αυτό είναι υποκρισία. Αν αυτό δεν μπορεί να το καταλάβει η κυρία Κλάιν, αυτό είναι δικό της το πρόβλημα, ας πούμε. Αλλά επειδή αυτό εξυπηρετεί, γι' αυτό λοιπόν μπήκε και στην ομιλία και να αναφέρει ότι έχει και πολύ μεγάλες αμφιβολίες, ενώ οι αμφιβολίες για τη διάσκεψη τελικά ήταν, λέει, το μεγαλύτερο δημοκρατικό βήμα του κόσμου. Καταλαβαίνετε πώς παρασύρεται ο κόσμος. Μάλιστα. Δηλαδή, είναι σαν να σας λέω εγώ, ξέρετε τι, αυτό που μου λέτε τώρα είναι αστείο, έτσι, ούτε καν πρέπει να το συζητάμε. Σαν όταν λέμε, παραδείγματος χάρη, στην αριθμητική, στο μαθηματικό, την πιο απλή πράξη, στο θεώρημα του Πυθαγόρα, να αλλάζει έννοια όταν το χρησιμοποιούν οι αριστεροί και όταν το χρησιμοποιούν, ξέρω εγώ, οι φασίστες ή οι δεξιοί. Καταλαβαίνω. Μια και είπατε για την άξον όμως, μια κουβέντα, γιατί μου κάνουν και νόημα από το control, μια κουβέντα μόνο για να γίνει πιο κατανοητό αυτό. Να πούμε για μεγάλες εταιρείες και εταιρείες ΑΠΕ, αλλά και εταιρείες πετρελαϊκές ή εταιρείες που δραστηριοποιούνται και όπως ας πούμε η ΕΝΤΕΦ που έχει πυρηνικά εργοστάσια, αλλά έχει και ένα κομμάτι που είναι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Και πετρελαϊκές εταιρείες που έχουν και ένα τμήμα ανανεώσιμων πηγών ενέργειας. Που πώς ξεπλένουν τους ρήπους. Δηλαδή πάμε στο Κιώτο, στην συμφωνία του Κιώτο. Πακέτα στα χρηματιστηριακά και σου λένε, έλα εδώ, πάρε εσύ αυτά τα πακετάκια, έτσι, τα οποία εάν θα τα αγοράσεις, δηλαδή γιατί είναι χρηματιστήριο, είναι το χρηματιστήριο του άνθρακα. Με το πρωτόκολλο του Κιώτο. Λοιπόν, αυτή είναι η υποκρισία των Ηνωμένων Εθνών και όλου του πλανήτη που ισχυρίζεται αυτό το θέμα. Έτσι. Δηλαδή τι κάνεις, ρηπαίνεις στο βόρειο ημισφαίριο, παραδείγματος χάρη, ασίδωτα, γιατί δεν είναι το διοξίδιο του άνθρακα που ρηπαίνεις, είναι άλλοι 100 ρήποι που έχουν τα ορυκτά κάψιμα ή οτιδήποτε άλλο, έτσι δεν είναι? Και τι κάνεις, συγχωρείσαι με το να παίρνεις τα πακέτα που σαν δηλαδή τα συγχωροχάρτια. Ακριβώς. Έτσι, με διάφορα πακέτα παγκοσμίως. Το ίδιο δεν έχει κάνει και η δική μας ιδέα που πλήρωνε επί χρόνια πακέτα για την καταστροφή των τετραχλωρανθράκων στην Ινδία και στην Κίνα. Και τελικώς ήταν μια απάτη αυτό. Μάλιστα. Αλλά κανένας δεν το σχολίασε, έτσι. Το βγήκαν στο Ευρωκοινοβούλιο και σταμάτησε το 2013, στο τέλος του Δεκεμβρίου. Το ξέρετε ότι 3,5 δισεκατομμύρια ευρώ πληρώθηκαν για τέτοιου είδους πακέτα στην Κίνα και στην Ιαπωνία. Μέσα και ορισμένες βιομηχανικές και η ΔΕΗ. Σας λέω εγώ για τη ΔΕΗ. Για την αγορά, ώστε να συγχωρεθεί, παραδείγματος χάρη. Το δικαίωμα ρήπων. Δηλαδή, αγοράζω το δικαίωμα να ρηπαίνω. Λοιπόν, έτσι. Και η καταστροφή του αερίου, παραδείγματος χάρη, στην Ινδία κόστιζε γύρω στα 2 ευρώ, νομίζω, 0,20 θα σας γελάσω. Και οι Ευρωπαίοι πληρώναν 24 και 12. Και η ΕΝΤΕΦ και οι μεγάλες βιομηχανίες, οι βιομηχανικές χώρες. Γιατί εμείς να μην χρησιμοποιήσουμε, παραδείγματος χάρη, καινούργια εργοστάσια που να καταστρέφουμε το ρήπο, εφόσον οι Ευρωπαίοι μας χρηματοδοτούν? Ναι, και έτσι να πούμε ότι μπαίνουν και οι μεγάλες βιομηχανίες, τοποθετούν ΑΠΕ, βιομηχανικές χώρες, για να μπορούν να λένε έχω τόσο από ΑΠΕ εξοικονομώ, άρα μπορώ να ρηπαίνω τόσο περισσότερο. Ο κόσμος αυτό παγιδεύεται. Θα τελειώσω με κάτι που έχετε γράψει. Ο καλύτερος τρόπος να ελέγξεις την αντιπολίτευση είναι να την καθοδηγείς. Ακριβώς. αυτό το είπε ο Λένιν. Μάλιστα. Λοιπόν, εγώ το σκέφτηκα διαβάζοντας το βιβλίο της Κλάιν. Μάλλον κάποιες, γιατί δεν το έχω διαβάσει όλα. Κάπως έτσι είναι. Θα μπορούσαμε να το αναπτύξουμε το θέμα αυτό. Έτσι, αλλά σε μια άλλη εκπομπή, γιατί τώρα πρέπει δυστυχώς να κλείσουμε. Εντάξει. Κύριε Αλεξανδρή, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Καλή χρονιά, εύχομαι αλλά πάλι. Είναι θέματα τα οποία, ξέρετε, θέλουν πολύ χρόνο για να συζητηθούν. Πρέπει να την κάνουμε αυτή την ομιλία εδώ που λέμε. Να αποδειχθούν στο έπακρο. Έτσι είναι. Εύχομαι καλούς αγώνες σε όλους μας. Και εγώ το εύχομαι. και καλές απαλλαγές από ορισμένα πράγματα, έτσι. Ναι, αυτό λίγο. Να δούμε τι θα γίνει. Θα χρειαστεί πολύς χρόνος, αλλά θα το προσπαθήσουμε. Εντάξει. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά, καλό απόγευμα. Καλησπερίζω και τους ακροατές σας.